Όχι, αυτή το έκανε τέρμα. Έλα ρε, πώς άλλαξα. Κάπως έτσι, αλλά αλλιώς. Ω, το κάψει αυτή τώρα. Κάπως έτσι. Τι κάνεις ρε. Να πάει, δώσε, δώσε. Πού μη φύγω. Πού μη μέχρι την πούτσα να φύγω. Μάτα γύτα το δέντρο μέσα βάζει. Αυτή βάζει. Βάλε μπρο. Και κάνε σαν το Γιάννη έτσι. Εγώ δεν κάνω σκοτώσει μάρα κάποια. Ποτέ και το κρατάει δεν αφήνει. Αυτό είναι. Το δείχνεις, θα λέει μια φορά λάντα. Είδατε πού κολλάει με αυτό. Σιγά που οδήγησε ρε μαλακά τα γελασμένα. Εντάξει, το μου στρίβει ρε μαλάκα και πάρει. Το πιο δύσκολο είναι το τιμόνι ρε. Αυτό κάνει τη δουλειά ρε. Μαλάκα δεν έχουμε μέσο να τη πάμε χρειάσει ρε. Γκάζει λέει και τραβάει, είναι αδαμμένο και τραβάει μανιβέλα αυτή. Βάμψερο. Όχι τόσο γκάζει. Μην το πας, μην το πειράζει, άσου, φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί, μην το πειράζει. Μπάνιο έκανε, φύγε. Άρα μάλα. Κάνε φύγε. Το φανάρι πιώσε ρε.